Γεια χαρά σε όλους. Ονομάζομαι Θοδωρής Ζήρας και διδάσκω ηλεκτρική κιθάρα στο Δίο Τέχνης του Γιώργου Φακανά. Σήμερα θα σας παρουσιάσω τον τρόπο με τον οποίο διδάσκουμε την ηλεκτρική κιθάρα και πιο συγκεκριμένα την rock ηλεκτρική κιθάρα στην οποία ειδικεύομαι στο Οδείο Τέχνης. Καταρχάς, μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο σύστημα σπουδών το οποίο ουσιαστικά καλύπτει τα πάντα. Από αυτοσχεδιασμό, θεωρητικές γνώσεις, ρεπερτόριο, μέχρι και σύνθεση και εφαρμογή όσων έχει μάθει σε ηχογράφηση, ώστε στο τέλος ο μαθητής, φεύγοντας από εδώ πέρα, να έχει έτοιμο ένα mini CD, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει για την περαιτέρω συνέχεια είτε σε σπουδές στο εξωτερικό, είτε χρησιμοποιώντας το επαγγελματικά για να πάει να παίξει σε κάποια μπάντα και να το χρησιμοποιήσει για οποιαδήποτε άλλη χρήση. Λοιπόν, καταρχάς να μπούμε λίγο στα πιο συγκεκριμένα στα τεχνικά μέρη των σπουδών. Χωρίζονται σε 3 κύκλους. Αυτοί οι κύκλοι δεν έχουν συγκεκριμένη χρονική διάρκεια και βασικά εξαρτάται από τον μαθητή και είναι συγκυριολεξία στα χέρια του πόσο γρήγορα θα κυλήσουν αυτοί οι 3 κύκλοι. Και λέγοντας ότι έχουμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα σπουδών, σημαίνει ότι τα πάντα είναι εντελώς συγκεκριμένα και υπάρχει μια συνέχεια και συνέπεια σε ό,τι κάνουμε. Και δηλαδή, τι εννοώ, ότι τα πράγματα όσον αφορά την τεχνική, τις κλίμακες, τα arpeggios και όλα είναι βαλμένα με τέτοιο τρόπο ώστε το ένα διαδέχεται το άλλο. Και δυστυχώς είναι αδύνατο να πάμε παρακάτω αν δεν έχουμε μάθει τα προηγούμενα. Και αυτό νομίζω ότι είναι σε κέρδος του μαθητή ώστε να μπορεί να μαθαίνει κάτι καλά για να μπορεί να πηγαίνει παρακάτω. Τώρα, μιας και μιλήσαμε για 3 κύκλους, θα πάμε πρώτα στον πρώτο κύκλο. Ο πρώτος κύκλος αποτελείται από τα εξής. Πρώτον, βασικές κλίμακες και μιλάμε για φυσική μινόρε, φυσική ματζόρε, δηλαδή αεόλιαν, ιόνιαν και τους βασικούς τρόπους. Dorian, Phrygian, Mixolydian, Locrian, τα βασικά ακόρντα, τρίφωνα, τετράφωνα, να μπορεί να τα παίζει σε όλη τα στιχέρα σε 5 διαφορετικές θέσεις όπως και τις κλίμακες, τα arpeggios τους στην κάθε κλίμακα και το κάθε ακόρντο και από εκεί πέρα βασικές αρχές αυτοσχεδιασμού. Πώς μπορεί λοιπόν να αυτοσχεδιάζει πάνω από ένα οποιοδήποτε διατονικό chord progression, το οποίο θα είναι είτε σε στυλ rock, είτε σε blues rock, είτε σε funk rock και όλα τα παρακλάδια της rock και βέβαια και σε metal. Από εκεί πέρα τώρα θα μιλήσουμε για τεχνική και τεχνική έχουμε βασικές αρχές alternate picking, μιλάμε πάντα για το δεξί χέρι και για τη μένα και από εκεί πέρα μετά αριστερό χέρι όσον αφορά bends, vibratos, legato κλπ. Και από εκεί πέρα παράλληλα κάνουμε ρεπερτόριο το οποίο αποτελείται από βασικά κομμάτια της rock, blues rock, funk rock, λίγο jazz rock, τα οποία είναι πολύ γνωστά κομμάτια τα οποία όλοι ξέρουμε, όμως ο σκοπός για τον οποίο τα μαθαίνουμε δεν είναι απλά για να τα παίξουμε, έχουν εκπαιδευτικό χαρακτήρα, δηλαδή ό,τι μαθαίνουμε όσον αφορά τις κλίμακες, τα arpeggios κλπ. Παράλληλα αυτά συνδέονται με τα κομμάτια, ώστε αυτά που μαθαίνουμε όσον αφορά τις κλίμακες και τον αυτοσχεδιασμό να μπορούμε άμεσα να τα χρησιμοποιήσουμε στα κομμάτια μας. Έτσι, παίζοντας τα κομμάτια, δεν έχουμε παίξει απλά ένα κομμάτι, αλλά έχουμε αναλύσει ένα συγκεκριμένο είδος της rock μουσικής και έτσι θα μπορούμε να δούμε πώς αντιμετωπίζει ο εκάστοτε κιθαρίστας μια συγκεκριμένη κλίμακα, όσον αφορά το φρασιολόγιο του και τον τρόπο που γενικά με την αισθητική του αντιμετωπίζει το συγκεκριμένο chord progression και το συγκεκριμένο είδος. Από εκεί πέρα τώρα, όσον αφορά θεωρητικές γνώσεις, ο μαθητής θα ξέρει μέσα στο μάθημα της κιθάρας, ανεξαρτήτως δηλαδή αν θα παρακολουθήσει θεωρητικές σπουδές εδώ στο Οδείο, θα μπορεί να ξέρει ανά πάσα στιγμή το κάθε ακόρντο από ποιες νότες αποτελείται, η κάθε κλίμακα από ποιες νότες αποτελείται, έτσι ώστε να μπορεί από μόνος του να μπορεί να φτιάξει ένα δικό του chord progression και βλέποντας γενικά μια σειρά ακόρντων να ξέρει τι θα παίξει από πάνω. Αυτά λοιπόν είναι ο πρώτος κύκλος σπουδών. Πάμε τώρα στο δεύτερο κύκλο σπουδών, ο οποίος είναι η συνέχεια βασικά του πρώτου. Ανεβαίνει το επίπεδο σε αυτό το ρεπερτόριο, πάμε πλέον σε progressive rock, πιο τεχνικά κομμάτια και πιο advanced, πιο πολύπλοκα όσον αφορά και την τεχνική αλλά και τα μετρήματα, all time meters, 5, 7, 9 κλπ. Και από εκεί πέρα μετά μπαίνουμε τώρα και στα αρμονικά και μελωδικά μινόρε modes, βασική μελωδική μινόρε, Lydian dominant, Lydia augmented, αρμονική μινόρε, Phrygian dominant κλπ. Και λοιποί τρόποι των συγκεκριμένων κλιμάκων και εφαρμογή πάλι αυτών σε rock, σε jazz rock, σε fusion rock, αυτοσχεδιασμός, ανάλυση των συγκεκριμένων κλιμάκων όσον αφορά πάνω από ποια ακόρντα παίζουν,
πώς τα χρησιμοποιούμε και πώς μπορούμε γενικά όλα αυτά να τα συνδέσουμε μεταξύ τους ώστε να παίξουμε κάτι πιο advanced σε rock fusion κλπ. Επιπλέον, όσον αφορά τεχνική τώρα, έχουμε ήδη ασχοληθεί στον πρώτο κύκλο με το alternate picking και το legato. Τώρα πλέον ξεκινάμε sweep picking και tapping. Και όταν λέμε tapping εννοούμε και πιο advanced φόρμες με περισσότερα από ένα δάχτυλο όσον αφορά το δεξί μας χέρι. Θα φτάσουμε να κάνουμε και tapping παίζοντας arpeggios, παίζοντας ολόκληρες κλίμακες κλπ. Και βέβαια sweep picking που είναι πολύ διαδεδομένο στο rock και στο metal. Σε 3 χορδές, σε 6 χορδές, αναλύοντας τρίφωνα, τετράφωνα arpeggios κλπ. Παράλληλα, μπαίνουμε πλέον σε πιο advanced πράγματα όσον αφορά τη θεωρητική μας ανάλυση, δηλαδή μιλάμε για τα μελλοντικά και τα αρμονικά minor modes, οπότε μαθαίνουμε πώς να τα χρησιμοποιούμε, πώς να κάνουμε αντικαταστάσεις, superimposing κλπ. Και τέλος, είμαστε στον τρίτο κύκλο, ο οποίος είναι το τελικό στάδιο για να ολοκληρώσουμε τις σπουδές μας. Πλέον έχουμε φτάσει όσον αφορά το ρεπερτόριο σε πολύ πιο προχωρημένα κομμάτια. Αναλύουμε κιθαρίστες όπως Greg Howe, Yngwie Malmsteen, Jason Becker, Guthrie Govan. Παίζουμε κομμάτια αυτών, αναλύουμε ακριβώς τι κάνουν, πώς το κάνουν, πώς συμβούν κάθε κλίμακα κλπ. Πλέον τώρα, όσον αφορά τη τεχνική, έχουμε φτάσει πια στο τελικό στάδιο, στο οποίο κάνουμε advanced studies όσον αφορά το alternate, το sweep, το tapping, είτε από ανάλυση γνωστών κιθαριστών, είτε σπουδές τις οποίες έχω φτιάξει εγώ ίδιος, οι οποίες βέβαια όλες βασίζονται πάνω στην ύλη διαφόρων εκπαιδευτικών οργανισμών του εξωτερικού και από πάρα πολλά βιβλία, μιας και έχω μελετήσει τεράστια βιβλιογραφία για να μπορέσω να φτιάξω αυτό το πρόγραμμα σπουδών. Και επιπλέον πια έχουμε φτάσει advanced θεωρητική ανάλυση, δηλαδή πλέον μπορούμε να παίζουμε, να μπορούμε virtually οποιοδήποτε chord progression συναντήσουμε, να μπορούμε απλά βλέποντάς το να παίξουμε και να το αντιμετωπίσουμε. Οποιοδήποτε ακόρντο να είναι αυτό. Από το πιο πολύπλοκο 7χρονο ακόρντο, παραδείγματος χάρη ένα dominant 7, 13, δύση 11, να μπορεί ο μαθητής να ξέρει ακριβώς σε αυτό το ακόρντο τι μπορεί να παίξει από πάνω και όσο αφορά οποιαδήποτε κλίμακα. Είτε αυτή είναι πενταδονική, είτε αυτή είναι κάποιο mode. Και τέλος, πολύ σημαντικό επίσης, το project το οποίο κάναμε με τον μαθητή, το οποίο είναι ένα mini CD ή EP, το οποίο αποτελείται από 20 με 30 λεπτά μουσικής, δηλαδή ουσιαστικά 4 με 5 κομμάτια, και τα οποία αυτά τα κομμάτια γίνονται σε συνεργασία με μένα, δηλαδή εγώ τον καθοδηγώ όσον αφορά το συνθετικό σκέλος, δηλαδή μου φέρνει τις ιδέες του και τον βοηθάω να τις συστήσουμε σωστά, ώστε να γίνει ένα ολοκληρωμένο κομμάτι, και τον βοηθάω παράλληλα και στην παραγωγή όσον αφορά τη χρήση του Cubase και κάποιων άλλων προγραμμάτων και των plugins το οποίο θα χρησιμοποιήσει. Τα οποία όλα αυτά έχουν άμεση συνάρτηση με όλα αυτά που μάθαμε όσον αφορά τις τεχνικές, τον τρόπο που αναλύσαμε τα κομμάτια κλπ. Παράλληλα τώρα με όλα αυτά και τους 3 κύκλους σπουδών μαθαίνουμε πλέον να διαβάζουν παρτιτούρα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν και οι περισσότεροι κιθαρίστες το αποφεύγουν, μαθαίνουμε να διαβάζουν παρτιτούρα, μαθαίνουμε τη γλώσσα της μουσικής, ώστε να μπορούμε να συνηθούμε και με άλλους μουσικούς, με άλλα όργανα, με πιανίστες, με σαξοφωνίστες, με οτιδήποτε. Έτσι. Ώστε να είμαστε ολοκληρωμένοι μουσική και να ξέρουμε καλά τη γλώσσα της μουσικής. Και αυτό αποτελείται πάλι σε 3 στάδια, το side reading, όπως λέει το μάθημα. Είναι 3 levels. Το πρώτο level, όπου παίζουμε μέχρι 8 και σε κλειδιά μέχρι 5 δίασεις, μέχρι το 7ο τάστο, και με το δεύτερο και τρίτο κύκλο κατηγορούμε και πιο χαμηλά και παίζουμε και 10 side reading, το οποίο είναι αρκετά advanced, με πολλές διέσεις και υφέσεις, ώστε να είμαστε πια εξασκημένοι το μάτι μας, να μπορούμε να δούμε οποιοδήποτε μουσικό έργο και να μπορούμε αμέσως να το παίξουμε χωρίς δυσκολία. Και ώστε να μην είμαστε μόνο εξαρτημένοι από την ταμπλατούρα, να ξέρουμε και παρτιτούρα. Αυτό ήταν μέσα σε άκρες, όσο πιο περιεκτικά μπορούσα να το πω, ο τρόπος με τον οποίο δάσκουμε τη λυρική κιθάρα και συγκεκριμένα τη rock λυρική κιθάρα, την οποία δάσκω εγώ εδώ, στο οδείο τέχνης του Γιώργου Φακανά. Ο χώρος είναι καταπληκτικός, θα βλέπετε τώρα και κάποια βίντεο που περνάνε. Είναι πλήρης, υπάρχει κάτω σκηνή, στο ισόγειο, μεγάλος χώρος 300 ατόμων χωρητικότητας, στο οποίο μπορεί ο μαθητής να παίξει, να δείξει τη δουλειά του με το συγκρότημά του, και βέβαια και τα διάφορα εργαστήρια τα οποία κάνουμε παράλληλα με τις σπουδές κιθάρας και οποιοδήποτε άλλο όργανο κάνει, ώστε έτσι να παίζουμε και ρεπερτόριο, αλλά πλέον με μπάντα, όχι απλά μέσα στο μάθημα με τα backing tracks. Επιπλέον, σε αυτόν τον χώρο έχουν έρθει οι μεγαλύτεροι κιθαρίστες της μουσικής σκηνής, από τώρα ονόματα όπως Guthrie Govan, Mike Stern, Alan Holdsworth και Frank Gabale και άλλοι πάρα πολύ τεράστιοι καλλιτέχνες έχουν έρθει εδώ και έχουν παίξει, οπότε είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Την ώρα που ο άλλος κάνει μάθημα πάνω, να μπορεί να κατέβει μετά να δει αυτούς τους μεγάλους καλλιτέχνες, οι οποίοι έρχονται σχεδόν κάθε χρόνο και σε πολύ τακτική βάση στο χώρο μας εδώ. Αυτά είχα να σας πω όσον αφορά την κιθάρα. Σας περιμένουμε.